Στα πλαίσια του μαθήματος της ανάπτυξης προϊόντων του κ. Ζαγγελινού, απαιτήθηκε η εκπόνηση μιας εργασίας, η οποία θα αφορά τη δημιουργία ή αν θέλετε την εφεύρεση ενός νέου προϊόντος και την πρόθεση του από εμάς όσον αφορά την παραγωγή του. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κ. Ζαγγελινό και τον κ. Βατζάκα για τη βοήθεια που είχαν στην εκτέλεση εργασίας. Το προϊόν αυτό θα είναι το παγωτό από γάλα ρυζιού για δεσενευτικού στη λακτόζη. Και θα συμπληρώσω και όχι μόνο. Στη σημερινή εποχή, οι σύγχρονες διατροφικές συνήθειες, καθώς και η στροφή των καταναλωτών σε ολοένα και πιο υγιεινά διατροφικά πρότυπα, είναι στο επίκεντρο της βιομηχανίας τροφίμων. Οι τάσεις ποικίλουν ανάλογα με τα δημογραφικά και τα ψυχογραφικά χαρακτηριστικά των καταναλωτών. Αλλά σε γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι οι σημερινοί ρυθμοί ζωής μας έχουν οδηγήσει τους καταναλωτές σε ένα έντονο προβληματισμό που επικρατεί όσο αφορά τη σωστή διατροφή και τους οδηγεί στην αναζήτηση νέων, γευστικών, αλλά και ταυτόχρονα όλο και περισσότερο υγιεινών προϊόντων, τα οποία σχετίζονται τόσο με την υγεία όσο και με τη σιλουέτα μας. Έτσι, καταναλώνονται προϊόντα τα οποία είναι με λιγότερα θρεπτικά συστατικά, χωρίς αλάτι, με λιγότερα λιπαρά. Παραδείγματος χάρη το παγωτό που οι περισσότερες κυρίες πια τρώνε προς το μυαλό με λιγότερα λιπαρά. Εάν λάβουμε υπόψη μας την μείωση της καταναλωτικής δύναμης του κοινού και ειδικότερα του ελληνικού, καθώς και την αλλαγή της δομής του νοικοκυριού, γιατί δεν νοείται πια νοικοκυριό το οποίο είναι μόνο τετραμελές και άνω, αλλά νοικοκυριό θεωρείται και το τριμελές και η μονογονεϊκή οικογένεια και το ζευγάρι, αλλά και οι εργένειες. Λαμβάνοντας υπόψη επίσης τους γρήγορους ρυθμούς ζωής, καθώς και το ροκάνισμα του ελεύθερου χρόνου, παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει αρκετή ώρα στην ημέρα που μπορούμε να διαθέσουμε για την προετοιμασία τόσο του γεύματος, αλλά όσο και του επιτροπείου. Όλα αυτά οδηγούν τους καταναλωτές σε νέα προϊόντα, τα οποία θα προετοιμάζονται γρήγορα, αλλά ταυτόχρονα θα συνδυάζουν τη διατήρηση της ποιότητας και της θρεπτικής τους αξίας. Όλα αυτά οδηγούν τη βιομηχανία τροφίμων στην παραγωγή νέων προϊόντων, τα οποία θα καλύπτουν όλες αυτές τις διαφορετικές καταναλωτικές ανάγκες, αλλά και θα προσαρμόζονται στις σύγχρονες ανάγκες του καταναλωτή. Η καινοτομία αποτελεί το κλειδί για το άνοιγμα των αγορών και της αύξησης των πωλήσεων. Θα πρέπει να πηγάζει όμως από τις πραγματικές ανάγκες του καταναλωτή. Όλοι συμφωνούν, και ειδικότερα οι βιομηχανίες τροφίμων, ότι πάντα υπάρχει χώρος για ένα καινούριο προϊόν, καθότι οι ανάγκες των καταναλωτών δεν καλύπτονται πλήρως. Όπως είπαμε, η στροφή των καταναλωτών σε καινούργια προϊόντα, τα οποία σχετίζονται με την κατανάλωσή τους, έχει αλλάξει, γιατί δεν καλύπτουμε πια μόνο το έξτρα της πείνας, ούτε τις θρεπτικές αναζητήσεις, αλλά για να είμαστε και πιο υγιείς. Και εδώ κάνουν την εμφάνισή τους τα λειτουργικά τρόφιμα, τα οποία δεν θα σας πω για πρώτη φορά σήμερα που τα ακούσαμε, έτσι, τα έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Το μόνο που θα πω είναι ότι θα πρέπει να καταναλώνονται μέσα σε ένα ισορροπημένο πλαίσιο διατροφής. Ούτε θα σας πω για τα ίδια, γιατί αναφέρθηκαν και προηγουμένως. Θα πω μονάχα ότι μια μερίδα ανθρώπων, μια ομάδα του ελληνικού πληθυσμού, που είναι δυσανεκτική στη λακτόζη, μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα τρόφιμα αυτά. Ως δυσανεξία στη λακτόζη, ορίζεται η αδυναμία του οργανισμού να μεταβολήσει τη λακτόζη, η οποία στην ουσία δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν το γάλα. Ο άνθρωπος για 100.000 χρόνια ήταν κυνηγός. Η βασική του διατροφή ήταν φρούτα, χόρτα, κρέας, ψάρια, ενώ τα τελευταία 8.000 χρόνια μπει στη βασική του διατροφή και το γάλα. Δεν μπορούν όμως όλοι να το μεταβολήσουν. Ο μεταβολισμός γίνεται από το ένζυμο λακτάση, η οποία παράγεται στα κύτταρα του λεπτού εντέρου. Οι δυσανεκτικοί στη λακτόζη παρουσιάζουν την μειωμένη παραγωγή λακτάσης. Εάν υπάρχει αρκετή λακτάση, τι γίνεται? Η λακτόζη, η οποία βρίσκεται πάντα στο γάλα, στα γαλακτοκομικά προϊόντα, αποκοδομείται στους δύο μονοσαχαρίδες από τους οποίους αποτελείται, την γλυκόζη και την γαλακτόζη. Αν όμως δεν υπάρχει αρκετή λακτάση, τότε η λακτόζη συνεχίζει στο παχύ έντερο, όπου τα εντερικά βακτήρια τη μετατρέπουν σε λιπαρά οξέα με ταυτόχρονη παραγωγή αερίων. Αυτό έχει κάποια δυσάρεστα συμπτώματα, τα οποία μπορεί να είναι ναυτία, δυσπεψία, φούσκωμα, κολική, γουργούρισμα των εντέρων, έκκληση αερίων
μέχρι ακόμα και διάρκεια. Βέβαια, τα συμπτώματα αυτά δεν έχουν την ίδια ένταση και εμφάνιση σε όλους τους ανθρώπους. Άρα, οι δυσυνακτικοί στη λακτόζη πρέπει να αποφύγουν το γάλα, τα γαλακτοκομικά προϊόντα και όλα τα παράγωγα γάλακτος. Τι γίνεται όμως, παραδείγματος χάρη, με το γάλα? Η βιομηχανία τροφίμων έχει φτιάξει γάλατα από σόγια, έχει φτιάξει γάλατα από αμύγδαλο, έχει φτιάξει από ρύζι. Έτσι, κάποια προϊόντα θα πρέπει να γίνουν με μη γαλακτοκομικά προϊόντα. Ένα τέτοιο προϊόν είναι και το παγωτό, το οποίο είναι ο μεγαλύτερος διατροφικός πειρασμός του καλοκαιριού. Και αυτό αφορά όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και όλους μας. Αν και οι περισσότεροι από εσάς είστε πιο μικροί από μένα, αρκετά πιο μικροί, σίγουρα θα θυμάστε ότι τα καλοκαίρια συναγωνιζόμασταν ποιοι φάγαμε τα περισσότερα παγωτά και ποιοι φάγαμε τα περισσότερα μπάνια. Είναι ένα σνακ το οποίο μπορούμε να το βρούμε πάρα πολύ εύκολα, καθότι υπάρχει παντού. Είναι δροσερό, είναι εύπεπτο και είναι ένα μικρό συμπληρωματάκι διατροφής, καθότι είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες, σε βιταμίνες, σε μεταλλικά στοιχεία, σε υδατάνθρακες. Επίσης, μελέτες έχουν δείξει ότι έχει έντονη αγωγητική δράση, βελτιώνει τη διάθεση και τονώνει τον οργανισμό. Κλασικά παραδείγματα φαντάζομαι είναι στις αμερικάνικες ταινίες, τα βράδια που κάθονται στη τηλεόραση για να φύγει η ένταση της ημέρας. Είπαμε είναι άρεστη πηγή ενέργειας και θετικών συστατικών. Λοιπόν, τι γίνεται όμως με την κατηγορία των ανθρώπων που είπαμε εμείς ότι είναι δυσυνεκτικοί στη λακτόζη? Αυτή η κατηγορία των ανθρώπων μου έδωσε την ιδέα για τη δημιουργία ενός παγωτού, το οποίο θα είναι κατάλληλο για αυτούς και όχι μόνο, θα επαναλάβω, και το οποίο εγώ το έχω φανταστεί προσωπικά να είναι από γάλα ρυζιού και θα είναι στη μορφή του τύπου σάντουιτς, έτσι ώστε να μπορέσει να συνδυάσει τις δύο πιο αγαπητές γεύσεις των ανθρώπων στο παγωτό, οι οποίες είναι η βανίλια και η σοκολάτα. Βέβαια, στην αγορά υπάρχει ήδη προϊόν, σε αντίθεση με τις κατηγορίες των παρουσιάσεων που έγιναν πριν. Θα πρέπει να σας πω στο σημείο αυτό ότι παγκοσμίως περίπου το 70% των ενηλίκων παρουσιάζουν μειωμένη παραγωγή στη λακτάση. Στην Ευρώπη, το μικρότερο ποσοστό που έχουν οι Βορειοευρωπαίοι περίπου στο 5%, με ένα μεγάλο ποσοστό στην Σικελία στο 70%. Ωστόσο, υπάρχουν χώρες, όπως κάπου στην Αφρική και στην Ασία, που το ποσοστό αυτό φτάνει και 90%. Στην Ελλάδα, περίπου το 60 με 90% των ενηλίκων παρουσιάζουν μειωμένη παραγωγή λακτάσης. Και αν φανταστώ ότι καθημερινά μας προτείνουν το γάλα ως απαραίτητο τρόφιμο στην καθημερινή διατροφή μας, θα το θεωρούσα λίγο αντίθετο. Επίσης, μεγάλο πρόβλημα είναι και στα παιδιά των Ελλήνων, καθότι το 30% σε ηλικία κάτω των 5 ετών παρουσιάζει το πρόβλημα αυτό. Το ποσοστό αυτό εκτινάσεται στην περίοδο της εφηβείας. Η υψηλότερη κατανάλωση παγωτού παρατηρείται στην Αμερική, όπου περίπου στα 24 λίτρα παγωτό ανά άτομο τον χρόνο, ενώ στην Ευρώπη είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα, καθότι μόνο 6 λίτρα ανά άτομο τον χρόνο καταναλώνεται το παγωτό. Αναζητώντας την προέλευση του παγωτού, βρέθηκα σε πολλές αντικρουόμενες πληροφορίες και δημοσιεύσεις. Η πιο επικρατέστερη είναι της πολλαπλής εφεύρεσης, δηλαδή ότι εφευρέθηκε σε πολλά μέρη του κόσμου, τα οποία είχαν πρόσβαση στο χιόνι ή στο πάγο. Η πιο δημοφιλής είναι της κινέζικης προέλευσης, όπου ήταν από χιόνι των Ιμαλαίων, κρέμα ριζάλευρου, γάλα και μέλι. Είπαμε ότι το παγωτό θα είναι από ρύζι, από γάλα ρυζιού. Το ρύζι είναι πλούσια φυσική πηγή μετάλλων, επίσης περιέχει πάρα πολλούς υδατάνθρακες, δεν προκαλεί αλλεργίες, είναι εύκολο και μπορεί να καταναλωθεί από όλους. Δεν περιέχει χολυστερόλη, δεν περιέχει γλύκος, δεν περιέχει αλάτι. Ωστόσο, περιέχει μικρής χαμηλής βιολογικής αμυλίδας πρωτεΐνη λόγω της έλλειψης των κάποιων βασικών αμινοσύμων που είναι απαραίτητα για τη λειτουργία του οργανισμού. Και το συγκεκριμένο αμινοσύμ είναι η λυσίνη. Το γάλα του ρυζιού θα έχει όλα αυτά τα συστατικά, όλα αυτά τα καλά, αλλά και αρνητικά που είπαμε από το ρύζι. Δηλαδή, δεν περιέχει χολυστερόλη, δεν περιέχει λακτόζη, παρόλο που δεν περιέχει πρωτεΐνη ή περιέχει πρωτεΐνη λίγη και είναι χαμηλής βιολογικής αξίας, ενδείχνεται για άτομα τα οποία αθλούνται καθότι είναι πλούσιο σε σάκχαρα, βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία. Στο εμπόριο κυκλοφορεί για όσους το ξέρουν και κυκλοφορεί και εμπλουτισμένο με ασβέστες. Τι υπάρχει όμως ως ανταγωνισμός στον χώρο του παγωτού για ανθρώπους με δυσανεξία στη λακτόζη?
κύριοι ανταγωνιστές είναι η γρανίτα. Δεν παρασκευάζεται από γάλα, παρασκευάζεται από χυμούς. Γι' αυτό το λόγο, στερείται λίπους, έχει υψηλό ποσοστό περιεκτικότητας σε ασχολικό οξύ λόγω των χυμών, δεν έχει πρωτεΐνες, περιέχει 25 φορές ασβέστιο μικρότερο του γάλατος και δεν περιέχει σχεδόν καθόλου νάτριο. Να φανταστείτε ότι αντιστοιχεί σε ένα παγωτό τύπου light, το οποίο περιέχει περίπου 100 θερμίδες ανά 100 γραμμάρια. Και ο πιο σοβαρός ανταγωνιστής του παγωτού από γάλα ρυζιού είναι το παγωτό από γάλα σόγια. Η σόγια και τα προϊόντα της είναι ιδιαίτερα διαδεδομένη στις ασιατικές χώρες. Χρησιμοποιείται πάρα πολλούς αιώνες και θεωρείται παράγοντας μακροζωίας και καλής υγείας. Η διατροφική αξία της σόγιας σε 100 γραμμάρια είναι αυτή που φαίνεται στην διαφάνεια. Έχει 141 θερμίδες, 83 mg ασβέστιο, 7,3 γραμμάρια λίπος, 0 χολυστερίνη, 6,1 mg χυθεσίνες, 6 mg σίδηρο, 510 mg κάλιο, 14 γραμμάρια πρωτεΐνης, 1,1 mg βιταμίνη και ψευδάτιο. Έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη και είναι καλό υποκατάστατο της ζωικής πρωτεΐνης, χαμηλότερης βιολογικής αξίας όμως. Προστατεύει από ορισμένες μορφές καρκίνου, από την καρδιοβολές και τους καρκίνους του προστάτη και του βαχαίου συνδέσμου. Προστατεύει από καρδιοπάθειες κάποιου καθότι δεν έχει χολυστερόλη και μειώνει τη χολυστερίνη που έχει ο ασθενής. Και προστατεύει από οστεοπόρωση καθώς ένα φλιτζάνι τοφού που περιέχει περίπου 404 mg ασβέστιο, όταν η μέση ημερήσια απέκτηση είναι γύρω στα 1000 mg. Και βοηθάει τα καλά βακτήρια. Το μίζο είναι ένα παράγωγο της σόγιας, το οποίο θεωρείται καλή προβιωτική τροφή. Ωστόσο όμως, όλοι έχουμε ακούσει και όλοι έχουμε γίνει αποδείξεις τα τελευταία χρόνια φωνές, κινδύνους που ακούγονται για τη σόγια. Και όχι μόνο για τη σόγια και τη μεταλλαγμένη. Το συμπέρασμα είναι ότι αν γίνει η κατανάλωσή της στα πλαίσια μιας ισορροπημένης διατροφής, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το πρόβλημα θα υπάρξει αν καταναλωθούν προϊόντα τα οποία είναι εξαιρετικά επεξεργασμένα, απλή σόγιας ή μεταλλαγμένης. Τότε θα υπάρξει κίνδυνος για καρκίνο του μαστού, αμφιλεγόμενο καθότι υπάρχουν μελέτες που υποστηρίζουν και τα δύο, και ότι προκαλεί και ότι δεν προκαλεί, αλλεργίες, πάρα πολλά μεγάλο το ποσοστό αλλεργιών σε σόγια και κίνδυνος από φυτοϊστρογόνα πιο πολύ όταν αυτά θα καταναλωθούν από βρέφη. Όσο αφορά τώρα πώς θα παρασκευαστεί αυτό το παγωτό. Είπαμε θα είναι τύπου σάντουιτς, άρα θα χρειαστούμε μπισκότο και θα χρειαστούμε και γέμιση. Κατόπιν συμβουλής του κ. Ζακεθρινού, έπρεπε να αποκρύψω τη συνταγή, για ευνόητους λόγους. Λοιπόν, τα συστατικά που θα περιέχει θα είναι αλεύρι, κακάο, βούτυρο κακάο, στέβια αντί για τη ζάχαρη. Η στέβια, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι μια γλυκαντική ουσία φυτική, η οποία είναι πάρα πολλές φορές πιο γλυκιά από τη ζάχαρη. Νερό και σταθεροποιητή. Η γέμιση θα περιλαμβάνει γάλα ρυζιού ευθυσμένο με ασβέστιο. Για να δημιουργήσω μια πιο κρεμμώδη υφή, έχω προσθέσει και γάλα με 70% λιγότερη λακτόζη. Διαφήμιση υπάρχει και το παρόν γάλα στην αγορά, είναι το τέλειο της Δέλτα. Βανίλια, βούτυρο κακάο, νερό, στέβια πάλι, αλάτι και γαλακτοκομοποιητή. Πώς θα τα παρασκευάσουμε τώρα αυτά. Είναι πολύ απλές οι μέθοδοι, αρκεί να υπάρχουν τα σωστά μηχανήματα. Στο μπισκότο θα πρέπει να γίνει η ανάμειξη των σωστών υλικών στη σωστή αναλογία μέσα στους ζυγωτήρες. Εκεί, μόλις θα γίνει η ζύμη έτοιμη, η ομοτροπηθεί, θα την περάσουμε από τεράστιους κυλίνδρους, έτσι ώστε να πάρει το σχήμα φύλλου και θα την κόψουμε με ειδικά καλούπια στο σχήμα που εμείς επιθυμούμε, σε σχήμα και σε μέγεθος. Και στο τέλος θα γίνει ψήσιμο για λίγη ώρα στους 80 περίπου βαθμούς. Η γέμιση θα πρέπει πρώτα να γίνει παστερίωση των συστατικών της γέμισης. Δηλαδή θα πρέπει να αποφύγουμε οποιαδήποτε μόλυνση από μικρόβια, βακτήρια και όλα αυτά. Θα ακολουθήσει η ομογενοποίηση των συστατικών, θα γίνει ψήξη του τμήματος στους 5 βαθμούς Κελσίου και μετά διόγκωση και ψήξη στην παγωτομηχανή. Θα μορφοποιηθεί το παγωτό τέλος με την προσθήκη κάποια προστά, όπως είναι σοκολάτα, ξηρή καπί και όλα αυτά, αν θέλουμε να βάλουμε. Και τέλος θα αποθηκευτεί στους μείον 25 βαθμούς Κελσίου. Η κοστολόγηση με την προϋπόθεση ότι υπάρχει έτοιμη γραμμή παραγωγής και εκπαιδευμένο προσωπικό, θα στοιχήσει ανατεμάχιο παγωτό τύπου σάντουιτς περίπου στα 20 λεπτά. Οπότε καταλαβαίνετε και το κέρδος που υπάρχει από τις
εταιρείες που παρασκευάζουν στα παγωτά. Και το περιθώριο κέρδους. Τέλος, ανακεφαλαιώνοντας, θα ήθελα να σας θυμίσω πάλι την ευεργετική δράση του παγωτού, ότι υπάρχει πραγματική ανάγκη ζήτησης για τη δημιουργία αυτού του προϊόντος και βλέποντας από μια μελέτη της Ελαστάτ όσο αφορά τις εισαγωγές και εξαγωγές των παγωτών στην Ελλάδα, παρατήρησα ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εισαγωγική δραστηριότητα. Οπότε οι ελληνικές εταιρείες παγωτού, οι ελληνικές εταιρείες που φτιάχνουν τρόφιμα, θα έπρεπε ίσως να εξετάσουν την περίπτωση του να δημιουργήσουν ένα τέτοιο καινούργιο προϊόν, έτσι ώστε να αυξήσουν τις πωλήσεις τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακρόαση.